παιδιά, έχω φτιάξει μια καινούργια μπλούζα για το κανάλι. Να τι είναι για μένα, για το creator. Τώρα θα σας τη δείξω. Λοιπόν, είναι, πιστεύω είναι ωραία, είναι λίγο μικρή, ας το πω έτσι. Επιστέπουλα, οκ. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να δείτε την μπλούζα, ναι. Λοιπόν, και αυτή τώρα, κοιτάξτε την. Είναι εδώ πέρα. Είναι ένας σκιουρός. Μ' αρέσουνε. Μην πείτε ότι είναι ποντίκι. Έχει μεγάλη ουρά. Τα ποντίκια δεν έχουν μεγάλη ουρά. Αν τολμήσει και πεις ποντίκι. Να, Mr. Scrunch. Και πίσω. Είμαι πολύ γρήγορος. Και πίσω λέει creator. Και το logo του. Και εδώ πέρα. Bye, αν θέλετε να φτιάξω κι άλλες και να τις μοιράσω σε εσάς, να φτάσουμε τις 1000 εγγραφές, είναι ένας μεγάλος στόχος, το ξέρω. Αλλά αν θέλετε να πάρετε κι εσείς μπλούζα, πρέπει να φτιάξετε, να πάρουμε 1000 εγγραφές. Bye!